Είμαστε στην Παλιόστανη. Έχουμε ησυχία εδώ και μπαίνουμε μέσα σε ένα μαγαζί. Να και μια παρέα ωραία εδώ βλέπουμε. Ο πρόεδρος Παλιόστανης. Πάλι μας βρήκες. Κώστας Νεουχάρης. Καλωσόρισες στο χωριό μας. Βρήκαμε. Έχω την πιο ωραία παρέα εδώ. Εδώ έχουμε και τον φημισμένο τραγουδιστή. Τον φημισμένο τραγουδιστή. Κύριο Κωνσταντίνο Στοχοβίτη. Ο οποίος στα παραδοσιακά τραγούδια και στα δημοτικά. Και ένα νεαρό μέλος της παρέας βλέπουμε εδώ. Είναι από κόσμο, τον έχω υδρονομία στο χωριό. Α, είναι υδρονομία. Και είναι και αυτό αλάνι, τα παλεύουμε στο φουλ. Δηλαδή βρίσκουμε λύσεις στα δύσκολα. Και είμαστε και τα δύσκολα εμείς. Και πάντα τα φέρουμε εις πέρας. Αλλά έχω και την τιμή όμως που έχω μαζί μου το παραδοσιακό τραγουδιστή, ναι, τον πρώτο στην κεντρική Μακεδονία, δηλαδή στα δημοτικά, ακόμα, ναι, και στα λαϊκά. Το ρεπερτόριό του είναι πολύ τεράστιο και πολύ μεγάλο. Θα αφιερώσω ένα τραγούδι για πάρτι σου, γιατί σε πάμε με χίλια. Ναι. Η Λευτεριά είναι το πρώτο μπλοκ, να μην το πω παγκόσμια, στην Ελλάδα ξεχωρίζει και θα βγει και σε παγκόσμια κλίμακα. Και θα αφιερώσω και ένα τραγούδι, γιατί εδώ στους αγρότες του χωριού, οι οποίοι φυτεύουν αυτή τη στιγμή, είναι όλοι στα χωράφια, και σε όλους τους αγρότες της Ελλάδος, και σε ένα ξάδερφο που έχω στην Αυστρία, του Σωτήρου Θεοχαρή. Ωραίο. Ποιο τραγούδι θα αφιερώσει? Ένα χαρούμενο τραγούδι για το φίλο μου, το λέει να το παλικάρι, τη Λευτεριά, τη Ζαχαρούλα. Φίλε τραγουδιστή μου, δώσε τα γκάτια σου όλα για την Λευτεριά. Και τους αγρότες που φυτεύουν και μας ακούει, όλος ο κόσμος. Φύγαμε. Εμείς θα συνοδεύσουμε όσο μπορούμε. Όσο μπορούμε. Δεν έχουμε τόσο πείρα, αλλά μας καλύπτει ο μεγάλος τραγουδιστής μας, ο τοπικός. Άντισαντε τα δέντρα, σόντε ζαχαρούλα, σόντε και τα γλάρια. Ζαχαρούλα με τα σγουρά μαλλιά. Ζαχαρούλα είναι το όνομα σου και λίγο το φίλημα σου. Ζαχαρή και πορτοκάλι σαν και σένα δεν οι άλλοι. Άντε σ' όλο τον κόσμο πήγα ζαχαρούλα και σ' όλο το δουλειά. Ρε τα καλή τα δικά σου ζαχαρούλα δεν τα καλή καμιά. Ρε ζαχαρούλα, ζαχαρούλα, όμορφη και νοστιμούλα. Ζαχαρούλα το όνομά σου και λίγο το φίλημά σου. Ωραία. Θα πούμε και ένα δεύτερο τραγούδι. Ακόμα ένα. Ακόμα ένα. Ακόμα, ναι. Ρίξε αρχηγέ μου. Δεύτερο δημοτικό ρίξτο για τη Λευτεριά. Τι παπαδοπούλεγο. Παπαδοπούλεγο. Ποιο θα πούμε. Παπαδιά, όποια θέλει ο κοιμός. Όποια θέλει ο κοιμός. Παπαδοπούλα. Ναι. Ωραία. Παπαδοπούλα, λεβεντονιά, μην τα μαλώνεις τα παιδιά, μην τα μαλώνεις τα παιδιά, αχ δε παπαδιά. Ούπα! Ρίξε τα μάτια χαμηλά και μην κοιτάζεις τα παιδιά, και μην κοιτάζεις τα παιδιά, αχ στη γειτονιά. Παπαδοπούλα, σκέψου καλά, όταν κι εσύ που ήσουνια, όταν κι εσύ που ήσουνια, αχ λεβεντονιά. Ρίξε τα μάτια χαμηλά και μην κοιτάζεις πονηρά, και μην κοιτάζεις πονηρά, αχ βρε παπαδιά. Παπαδοπούλα, σκέψου καλά, τα νιάτα θέλουν ορμήνια, τα νιάτα θέλουν ορμήνια, αχ και τσαρπίνια. Ρίξε τα μάτια χαμηλά και μην κοιτάξεις.
κοιτάζεις τα παιδιά και μην κοιτάζεις τα παιδιά αχ στη γειτονιά. Ωπα! Ένα ζυμπέκικο, ένα ζυμπέκικο με την Θεσσαλονίκη μας, ένα ζυμπέκικο. Και μια ζυμπεκιά. Και μια ζυμπεκιά. Για να κλείσουμε το ωραίο μας το ρεπερτόριο. Η αφιέρωση είναι στα αυτούς που είπαμε. Σε όλους, σε όλο τον κόσμο, σε όλο τον κόσμο. Είδα κάποιον που γυρίζει από ταξίδι μακρινό κι όταν φτάσει στο βαρδάρι θα λέει πάντα συνεχώς γεια σου μάνα Σαλονίκη, γεια σου νύφη του Μωρά, γεια σου του Μακεδάρι, γεια σου καλλιτέχνη σας τα λουμπαγκά, γεια σου μάνα Σαλονίκη, γεια σου νύφη του Μωρά, γεια σου του Μακεδάρι, γεια σου και καλά Μαριά. Παίρνοντας την Εγνατία και δεις τα κάστρα εκεί ψηλά τότε θα της αντικρίσεις και θα της πεις κι εσύ ξανά γεια σου μάνα Σαλονίκη, γεια σου νύφη του Μωρά, γεια σου του Μπαλέ Βαρδάρι, γεια σου και καλά Μαριά. Και αν κατέβεις παραλία και δεις τα κάστρα εκεί ψηλά θα τις πεις κι εσύ ξανά γεια σου μάνα Σαλονίκη γεια σου νύφη του Μωρά γεια σου του Μακεδάρι γεια σου και καλά.